Ρε κάτσετε στα αυγά σας, πορευτείτε με ό,τι έχετε. Μην κυνηγάτε τα ακριβά πράγματα, τα μεγάλα σπίτια, τα ωραία αυτοκίνητα. Κυνηγήστε τον εαυτό σας. Κυνηγήστε την αγάπη που έχετε μέσα στην ψυχή σας. Να είσαστε ευχαριστημένοι με αυτά που έχετε. Να προσεύχεστε, να αγαπάτε τον εαυτό σας, να αγαπάτε το Θεό, να πηγαίνετε στην εκκλησία. Να μην σε νοιάζει τι έχει ο διπλανός σου. Να μην ζηλεύεις τον πλησίον σου. Να εκτιμάς αυτά που σου δίνονται με αγάπη. Να σέβεσαι το Θεό. Να προσκυνάς το Χριστό μας και την Παναγιά μας να σε έχει καλά πάνω απ' όλα. Αν σε έχει καλά ο Χριστός και η Παναγία, θα έχεις και διάρκεια να ζήσεις, να χαρείς. Γι' αυτό σου λέω, μην κυνηγάς τα ακριβά πράγματα. Κυνήγα τη χαρά και την ευτυχία της ψυχής σου.